Η πιο απρόσμενη νύχτα της ζωής μου άρχισε με ένα απλό δώρο. «Γεια σας, με λένε Ελένη, είμαι 31 χρονών και μεγάλωσα σε ένα μικρό χωριό κοντά στα Τρίκαλα. Παντρεύτηκα πολύ νέα, κυρίως λόγω της εμφάνισής μου και της παραδοσιακής, αυστηρής οικογένειάς μου που δεν άφηνε περιθώρια για δικές μου αποφάσεις. Ο γάμος μου ήταν προαποφασισμένος, χωρίς να ρωτηθώ καν, γιατί απλά οι γονείς μου το ήθελαν έτσι. Ήμουν πάντα όμορφη, με καλογυμνασμένο σώμα και πρόσωπο που μαγνήτιζε τα βλέμματα όπου κι αν πήγαινα. Όμως ποτέ δεν ένιωσα ότι ο άντρας μου, ο Δημήτρης, με κοιτούσε με τον ίδιο τρόπο. Ο Δημήτρης ήταν ένας άνθρωπος ήρεμος, σχεδόν αδιάφορος στις λεπτομέρειες της σχέσης μας. Η σεξουαλική μας ζωή ήταν τυπική και άψυχη, χωρίς ποτέ να νιώθω ότι με επιθυμεί πραγματικά ή με νοιάζεται πέρα από τα καθιερωμένα. Δεν μου έλεγε ποτέ λόγια αγάπης ή κομπλιμέντα για την εμφάνισή μου. Ζούσαμε ήσυχα, εγώ δούλευα σε ένα γραφείο στη Λάρισα, αυτό στην κατασκευή, και είχαμε αποκτήσει 2 παιδιά. Όλα φαίνονταν σταθερά, αλλά μέσα μου ένιωθα μοναξιά και κενό. Μια μέρα, όταν ο Δημήτρης ταξίδευε για δουλειά στο Βόλο, του ζήτησα χρήματα γιατί τα δικά μου είχαν τελειώσει. Μου είπε ότι θα μου στείλει κάποιος συνάδελφός του, ο οποίος θα περνούσε από το σπίτι για να μου τα αφήσει. Το πρωί χτύπησε το κουδούνι ένας άντρας που γνώρισα αργότερα ότι ήταν ο προϊστάμενος του Δημήτρη. Τον κάλεσα μέσα, του πρόσφερα τσάι και φρούτα, αλλά κάτι με ενοχλούσε στον τρόπο που με κοίταζε. Ήταν μια αίσθηση περίεργη, σχεδόν απειλητική. Αυτή η επίσκεψη ήταν μόνο η αρχή. Μια μέρα, ενώ έκανα μπάνιο, βγήκα ντυμένη με μια ελαφριά ρόμπα και τον βρήκα ξαφνικά μπροστά μου. Ο προϊστάμενος ήταν μέσα στο σπίτι, κάτι που ο Δημήτρης δεν μου είχε πει ποτέ. Ένιωσα εκτεθειμένη και προδομένη. Πώς μπορούσε να με αφήσει μόνη σε αυτή τη θέση, γιατί δεν φρόντισε να με προστατέψει. Όλα αυτά τα ερωτήματα έτρεχαν στο μυαλό μου, ενώ προσπαθούσα να καλύψω τον εαυτό μου και να συγκρατήσω τα δάκρυά μου. Όταν ο Δημήτρης μπήκε στο δωμάτιο και μου ζήτησε να μαγειρέψω για εκείνον και τον προϊστάμενό του, ένιωσα να σπάω. Δεν ήθελα να κάνω τίποτα. Ήμουνα γεμάτη θυμό και ντροπή, αλλά και μια περίεργη αίσθηση αδυναμίας. Πώς μπορούσε να με αναγκάζει να συνεχίσω σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Η καρδιά μου πονούσε και ήξερα πως αυτή η σχέση δεν ήταν πια όπως πριν. Όμως, το πιο σοκαριστικό ήταν αυτό που ήρθε μετά. Ο προϊστάμενος, ο οποίος είχε γίνει ανεπιθύμητος επισκέπτης στο σπίτι μας, μου έστειλε μήνυμα για τα γενέθλιά μου, προσφέροντάς μου μια πρόσκληση που δεν περίμενα. Τι ήθελε πραγματικά από εμένα και γιατί ο Δημήτρης δεν έκανε τίποτα για να το σταματήσει. Όταν ήρθε η μέρα των γενεθλίων μου, είχα ετοιμάσει το σπίτι και τον εαυτό μου με κάθε λεπτομέρεια. Φόρεσα ένα σεμνό αλλά κομψό φόρεμα, έβαλα ελαφρύ μακιγιάζ και περίμενα τους καλεσμένους. Ο Δημήτρης υποδεχόταν τους συναδέλφους του και τις οικογένειές τους, γελώντας και αστειευόμενος, ενώ εγώ ήμουν καρφωμένη στην πόρτα, περιμένοντας αυτόν που με είχε στοιχειώσει. Η στιγμή που εμφανίστηκε, ντυμένος με κομψό κοστούμι, ήταν σαν να πάγωσα. Μου έδωσε ένα μεγάλο κουτί δώρο και μου ευχήθηκε με μια ζεστή φωνή. Άνοιξα το κουτί και βρήκα ένα μαύρο βραδινό φόρεμα, αποκαλυπτικό και ξένο προς το στυλ μου. Ήταν σαν να με ήθελε να ντυθώ με αυτή την εικόνα που εγώ απέρριπτα. Το βλέμμα του Δημήτρη και η αντίδρασή του με άφησαν άφωνη. Τότε αποφάσισα να φορέσω εκείνο το φόρεμα μπροστά σε όλους, να δείξω σε όλους πόσο πολύ άλλαξαν τα πράγματα μέσα μου. Όταν βγήκα στο σαλόνι, τα βλέμματα όλων ήταν καρφωμένα επάνω μου. Έκπληξη, αμηχανία και ίσως ένα αχνό θαυμασμό. Ο Δημήτρης έμεινε άναυδος και ο προϊστάμενος με κοίταζε σαν να ήθελε να με καταβροχθήσει με το βλέμμα του. Σταμάτησα και τους μίλησα με καθαρή φωνή, περιγράφοντας όλα όσα είχα νιώσει. Τα ψέματα και την αδιαφορία, την προδοσία και την απογοήτευση. Ένιωσα να ξεφορτώνομαι ένα μεγάλο βάρος που κουβαλούσα για χρόνια. Ήταν η στιγμή της αλήθειας και κανείς δεν μπορούσε να με αγνοήσει πια. Η ένταση στο δωμάτιο ανέβηκε στα ύψη. Οι φίλοι του Δημήτρη άρχισαν να φωνάζουν και να τον κατηγορούν για την αδιαφορία και την ασέβεια προς εμένα. Ο ίδιος έμεινε σιωπηλός, καταδικασμένος από τα λόγια τους, αλλά και από τη δική μου απόφαση να μην κρύβομαι πια. Και τότε, ενώ πίστευα πως όλα είχαν φτάσει στο αποκορύφωμά τους, ο Δημήτρης χτύπησε την πόρτα του δωματίου μου. Ήταν σπασμένος, μετανιωμένος και έτοιμος να εξομολογηθεί. Η φωνή του έτρεμε όταν μου ζήτησε συγγνώμη και μου υποσχέθηκε ότι θα αλλάξει.
Αυτή η νύχτα δεν ήταν μόνο η πιο απρόσμενη, αλλά και η αρχή μιας νέας ζωής. Μιας ζωής όπου δεν θα είμαι πια η Ελένη που κρύβεται, αλλά η Ελένη που μάχεται για την αγάπη και τον σεβασμό που αξίζει. Και αν νομίζετε πως όλα τελείωσαν εδώ, κάνετε λάθος, γιατί η ιστορία μου μόλις άρχισε. Η πρώτη φορά που κατάλαβα πως κάτι δεν πήγαινε καλά στη σχέση μου με τον Δημήτρη ήταν όταν ακόμα ήμασταν αραβωνιασμένοι. Ήμουνα τόσο νέα, μόλις 20 ετών, και όλα είχαν αποφασιστεί χωρίς εμένα. Η οικογένειά μου, από το χωριό μας κοντά στα Τρίκαλα, ήταν παραδοσιακή και αυστηρή, με κανόνες που δεν χωρούσαν αμφισβήτηση. Ο πατέρας μου και η μητέρα μου είχαν ήδη συμφωνήσει τον γάμο μου με τον Δημήτρη, έναν νεαρό από μια επίσης συντηρητική οικογένεια της περιοχής. Δεν θυμάμαι να μου ζήτησαν ποτέ τη γνώμη μου. Ήμουνα σαν ένα όμορφο στολίδι να τοποθετηθεί σε μια θέση που κανείς άλλος δεν είχε δικαίωμα να αγγίξει. Ήμουν όμορφη, είχα καλή γραμμοσώμα και πολλοί με κοίταζαν με θαυμασμό, όμως ποτέ δεν ένιωσα ότι ο Δημήτρης με έβλεπε με τον ίδιο τρόπο. Η δική του στάση ήταν πάντα ψυχρή, σχεδόν αδιάφορη. Πέρασε ο καιρός και μετά από έναν μακρύ αραβώνα παντρευτήκαμε τελικά. Όμως η σχέση μας δεν ήταν όπως την είχα φανταστεί. Δεν υπήρχε κανένα σημάδι τρυφερότητας. Ο Δημήτρης δεν με πλησίαζε παρά μόνο για τα πιο βασικά και ποτέ δεν μου έλεγε λόγια αγάπης ή κομπλιμέντα. Η σεξουαλική μας ζωή ήταν μονοδιάστατη, χωρίς πάθος ή ενδιαφέρον. Καθημερινά ένιωθα σαν να ζω με κάποιον που δεν ήθελε να είναι δίπλα μου, που δεν ένιωθε καμία επιθυμία ή αγάπη. Όμως, παρά αυτή την ψυχρότητα, η ζωή μας ήταν ήσυχη. Εγώ πήγαινα στη δουλειά μου στη Λάρισα, εκείνος δούλευε στα εργοτάξια της περιοχής και είχαμε αποκτήσει 2 παιδιά. Κάπου μέσα μου ήμουν ευγνώμων για την ασφάλεια που προσέφερε αυτή η σταθερότητα, αλλά η καρδιά μου έκαιγε από μοναξιά. Τότε άρχισαν να συμβαίνουν περίεργα πράγματα. Μία μέρα, ενώ ο Δημήτρης ήταν σε επαγγελματικό ταξίδι στο Βόλο, του ζήτησα να μου στείλει λίγα χρήματα γιατί τα δικά μου είχαν τελειώσει. Μου είπε ότι θα μου τα φέρει ένας συνάδελφός του, χωρίς όμως να μου πει ποιος ακριβώς. Το πρωί της επόμενης μέρας χτύπησε το κουδούνι και άνοιξα την πόρτα σε έναν άντρα που δεν γνώριζα. Ήταν ο προϊστάμενος του Δημήτρη, όπως έμαθα αργότερα. Του πρόσφερα τσάι και φρούτα, προσπαθώντας να κρατήσω μια ευγενική στάση, αλλά η αίσθηση που μου άφησε αυτός ο άντρας ήταν απρόσμενα άβολη. Με κοίταζε με βλέμμα που δεν μπορώ να περιγράψω, ήταν σαν να ήθελε να διαβάσει κάθε μου σκέψη, σαν να με εκμεταλλευόταν με τα μάτια του. Δεν ήξερα τι να σκεφτώ. Γιατί ο Δημήτρης δεν με είχε προετοιμάσει για αυτή την επίσκεψη. Γιατί άφησε έναν άγνωστο άντρα να μπει στο σπίτι μας, ενώ εγώ ήμουνα μόνη, χωρίς να ξέρω τι να περιμένω. Ήταν μια στιγμή που ένιωσα πως η ασφάλειά μου είχε κλονιστεί. Από εκείνη τη μέρα άρχισα να παρατηρώ μικρές αλλαγές στη συμπεριφορά του Δημήτρη. Ήταν ακόμα πιο απόμακρος, αλλά παράλληλα συνέχισε να φέρνει αυτόν τον άντρα στο σπίτι μας με άνεση, σαν να ήταν κάτι φυσιολογικό. Και εγώ, κάθε φορά που τον έβλεπα, ένιωθα μια περίεργη ανησυχία να μου σφίγγει την καρδιά. Ήξερα πως κάτι δεν πάει καλά, αλλά δεν ήξερα πώς να το αντιμετωπίσω. Ήμουν παγιδευμένη σε μια ζωή που δεν είχα επιλέξει και δεν ήξερα πώς να βγω από αυτήν. Και τότε ήρθε εκείνη η πρωινή στιγμή που άλλαξε τα πάντα. Η στιγμή που άλλαξε τα πάντα ήρθε εκείνο το πρωινό που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Ήμουν στο σπίτι μόνη, τα παιδιά είχαν φύγει για το σχολείο και εγώ αποφάσισα να κάνω ένα ντουζ για να ξεκινήσω τη μέρα μου. Ήταν μια συνήθεια που με ανακούφιζε, ένα μικρό διάλειμμα από την καθημερινότητα που με έπνιγε. Δεν είχα ιδέα ότι εκείνη τη μέρα δεν θα ήμουν μόνη ούτε για μια στιγμή. Όταν βγήκα από το μπάνιο, ντυμένη με μια λεπτή, αέρινη ρόμπα που μόλις κάλυπτε το σώμα μου, ήρθε μπροστά μου ξαφνικά ο προϊστάμενος του Δημήτρη. Η καρδιά μου πάγωσε. Πώς είχε μπει μέσα στο σπίτι χωρίς να το ξέρω? Γιατί ο Δημήτρης δεν μου είχε πει τίποτα. Ο φόβος και η ντροπή με κυρίευσαν ακαριέα. Ένιωθα εκτεθειμένη, σαν να είχα χάσει κάθε προστασία που πίστευα ότι είχα μέσα στο ίδιο μου το σπίτι. Προσπάθησα να καλύψω το σώμα μου όσο πιο γρήγορα μπορούσα και τρέχοντας πήγα στην κουζίνα, ψάχνοντας μία γωνιά για να κρυφτώ. Η σκέψη μου έτρεχε ασταμάτητα. Πώς τόλμησε να μπει στο σπίτι μου? Γιατί δεν με προστατεύει ο άντρας μου? Ο Δημήτρης μπήκε λίγο αργότερα στο δωμάτιο και με ζήτησε να ετοιμάσω το φαγητό για εκείνον και τον προϊστάμενό του. Η φωνή του ήταν ήρεμη, σαν να μην είχε γίνει τίποτα. Εγώ όμως ένιωθα ότι είχα σπάσει σε 1000 κομμάτια. Η ντροπή και η οργή ανακατεύονταν μέσα μου.
Πώς μπορούσε να μου ζητάει να συνεχίσω σαν να μην είχε συμβεί τίποτα? Αντί να τον ρωτήσω, άρχισα να σκέφτομαι πώς να αντιμετωπίσω αυτή την κατάσταση που με έκανε να νιώθω τόσο μικρή και αδύναμη. Ήξερα πως κάτι έπρεπε να αλλάξει, αλλά δεν ήξερα πώς να το πω ή πώς να το κάνω. Η καρδιά μου πονούσε βαθιά και το μυαλό μου γέμιζε με ερωτήσεις που δεν είχαν απαντήσεις. Ήταν σαν να είχα χάσει τον άντρα που νόμιζα πως γνώριζα. Ο Δημήτρης ήταν εκεί, αλλά δεν ήταν ο άνθρωπος που ήθελα να είναι. Η απάθεια του, η αδιαφορία του και η έλλειψη σεβασμού προς εμένα με είχαν πληγώσει βαθιά. Και, χειρότερα, ένιωθα πως ήμουν μόνη σε αυτή τη μάχη. Αυτή τη μέρα, η ζωή μου πήρε μια στροφή που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Το απρόσμενο αυτό γεγονός ήταν μόνο η αρχή ενός κύκλου αποκαλύψεων και συγκρούσεων που θα δοκίμαζαν τα όρια της υπομονής και της αγάπης μου. Και όσο κι αν προσπαθούσα να κρατήσω την ψυχραιμία μου, μέσα μου έκαιγε μια φωτιά που δεν ήξερα πού θα με οδηγούσε. Η μέρα που ακολούθησε εκείνο το πρωινό ήταν γεμάτη από μια παράξενη αμηχανία και βουβαμάρα. Ο Δημήτρης επέμενε να συμπεριφέρεται σαν να μην είχε συμβεί τίποτα, σαν να ήταν μια φυσιολογική μέρα. Μου ζήτησε να ετοιμάσω το φαγητό για εκείνον και τον προϊστάμενό του, τον κύριο Μιχάλη, που είχε έρθει ξανά στο σπίτι μας. Ήμουν γεμάτη θυμό και ντροπή, αλλά αποφάσισα να κρατήσω το κεφάλι μου ψηλά. Του έφτιαξα το φαγητό με τα χέρια μου, όπως πάντα, προσπαθώντας να μην δείξω πόσο βαθιά με είχε πληγώσει όλο αυτό. Φόρεσα το αγαπημένο μου σεμνό φόρεμα, εκείνο που αγαπούσα για την απλότητά του και τη θηλυκότητά του, χωρίς να θέλω να προκαλέσω κανέναν. Καθώς σερβίριζα το φαγητό στο τραπέζι, οι ματιές του προϊσταμένου έπεφταν πάνω μου με έναν τρόπο που με έκανε να νιώθω άβολα, σχεδόν απειλητικά. Ο Δημήτρης όμως φαινόταν να μην καταλαβαίνει ή να μην θέλει να καταλάβει τη δυσφορία μου. Αντιθέτως, με ζήτησε να φτιάξω καφέ και χυμό, λέγοντας πως θα κάθονταν στο σαλόνι να τα απολαύσουν. Ένιωθα σαν να ήμουν παγιδευμένη σε έναν εφιάλτη από τον οποίο δεν μπορούσα να ξυπνήσω. Η σκέψη ότι ο άντρας μου επέτρεπε σε έναν ξένο να με κοιτάζει έτσι μέσα στο ίδιο μου το σπίτι με έκανε να θέλω να ουρλιάξω. Όμως, κράτησα τη σιωπή μου, προσπαθώντας να συγκρατήσω τα δάκρυα που άρχισαν να τρέχουν αθόρυβα. Όταν έφερα τον καφέ και τον χυμό στο σαλόνι, ο προϊστάμενος με κοίταξε ξανά, αυτή τη φορά με ένα χαμόγελο που δεν μπορούσα να ερμηνεύσω. Ο Δημήτρης, βλέποντας με έτσι, μου είπε να ετοιμάσω το σπίτι γιατί θα κατέβαιναν στο τοπικό καφενείο μετά για να πιούν καφέ. Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. Ήξερα ότι θα έπρεπε να βγω μαζί τους, μπροστά σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, φορώντας ακόμα μέσα μου το βάρος αυτής της ντροπής και της προδοσίας. Ένιωθα γυμνή, εκτεθειμένη όχι μόνο σωματικά αλλά και ψυχικά. Προσπάθησα να συγκεντρωθώ και να ετοιμάσω το σπίτι όσο καλύτερα μπορούσα. Έβαλα τα καλά μου, ένα απλό αλλά κομψό φόρεμα σε σκούρα απόχρωση και έβαλα μια ελαφριά μαντίλα να καλύψει τα μαλλιά μου, σαν να ήθελα να κρύψω κάτι από τα βλέμματα. Ήμουν ντροπιασμένη, αλλά δεν ήθελα να δείξω αδυναμία. Όταν βγήκα από το σπίτι, ένιωσα όλα τα βλέμματα στραμμένα πάνω μου. Οι συναδελφοί του Δημήτρη, οι γυναίκες και οι οικογένειές τους, όλοι με κοιτούσαν με έκπληξη και περιέργεια. Ήξερα πως εκείνη η μέρα θα ήταν η αρχή μιας μεγάλης καταιγίδας που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Η ένταση εκείνης της μέρας κορυφώθηκε όταν βγήκα στο σαλόνι, φορώντας το σκούρο, κομψό φόρεμα που είχα επιλέξει με προσοχή. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν πάνω μου και ένιωσα σαν να ήμουν το επίκεντρο ενός ανελαίητου κυκλώνα από αδιάκριτα μάτια. Οι συγγενείς και οι φίλοι του Δημήτρη, που είχαν συνηθίσει να με βλέπουν σε πιο σεμνή και ήσυχη εκδοχή, δεν μπορούσαν να κρύψουν την έκπληξή τους. Ο Δημήτρης στεκόταν στην άκρη του δωματίου, με το βλέμμα του καρφωμένο πάνω μου και ένα αδιόρατο σοκ ζωγραφισμένο στα μάτια του. Ο προϊστάμενός του, ο κύριος Μιχάλης, με κοίταζε με μια σχεδόν άγρια ένταση, σαν να ήθελε να με καταβροχθήσει με τα μάτια του. Ήταν μια ματιά γεμάτη επιθυμία, αλλά και μια σκοτεινή υπόσχεση που με έκανε να νιώθω εξίσου φοβισμένη και σαγηνευμένη. Κάνοντας βήματα αργά και σταθερά, προχώρησα προς το κέντρο του σαλονιού, όπου όλοι οι καλεσμένοι είχαν μαζευτεί. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά και κάθε βήμα μου φαινόταν σαν να ηχούσε σε όλο το σπίτι. Ήξερα πως αυτή η κίνηση θα άλλαζε τα πάντα, πως θα αποκάλυπτα κρυμμένες αλήθειες που είχαν μείνει θαμμένες κάτω από την πρόσωψη της ηρεμίας. Σταμάτησα και στράφηκα προς τους καλεσμένους. Η φωνή μου ήταν δυνατή και καθαρή, γεμάτη αποφασιστικότητα.
άρχισα να τους λέω για την ψυχρότητα του Δημήτρη, για την αδιαφορία του, για την απουσία τρυφερότητας και σεβασμού που με είχε κάνει να νιώθω μόνη ακόμα και μέσα στον γάμο μας. Περιέγραψα πώς ο προϊστάμενός του είχε εισβάλει στην προσωπική μας ζωή χωρίς κανένα φραγμό και πώς ο άντρας μου δεν είχε κάνει τίποτα για να με προστατεύσει. Οι καλεσμένοι άρχισαν να ψιθυρίζουν μεταξύ τους και οι εκφράσεις τους άλλαξαν από έκπληξη σε οργή. Ορισμένοι από τους φίλους του Δημήτρη άρχισαν να φωνάζουν, να τον κατηγορούν για την αμέλειά του και τη συμπεριφορά του απέναντί μου. Ο ίδιος έμεινε σιωπηλός, σαν να μην ήξερε πώς να αντιδράσει. Ο κύριος Μιχάλης με κοίταζε ακόμα, αυτή τη φορά με μία έκφραση απορίας και ίσως θυμού. Ήξερα πως εκείνη η στιγμή δεν ήταν απλά μία σύγκρουση, αλλά η αρχή ενός μεγάλου ξεκαθαρίσματος που θα άλλαζε τη ζωή όλων μας για πάντα. Ένιωσα την ένταση να μεγαλώνει, την ατμόσφαιρα να γίνεται ηλεκτρισμένη. Ήμουν έτοιμη να ακούσω τις απαντήσεις, να αντιμετωπίσω τις συνέπειες των λόγων μου. Το μόνο που ήξερα ήταν πως δεν μπορούσα πια να κρύβομαι ή να υπομένω σιωπηλά. Ήταν η ώρα της αλήθειας και εγώ ήμουν αποφασισμένη να την πω δυνατά, χωρίς φόβο. Αλλά τότε, πριν καν ολοκληρώσω όλα όσα ήθελα να πω, ένιωσα ένα απρόσμενο χτύπημα στην πόρτα του δωματίου μου. Η καρδιά μου πάγωσε. Ήταν ο Δημήτρης και η παρουσία του εκείνη τη στιγμή θα έφερνε τα πάνω κάτω. Όταν άκουσα το χτύπημα στην πόρτα του δωματίου μου, ένιωσα μία ανίποτη ανάμειξη συναισθημάτων να με κατακλείζει. Η ένταση εκείνης της βραδιάς είχε φτάσει στα ύψη και τώρα ο Δημήτρης, ο άντρας μου, στεκόταν απέναντί μου, με τη φωνή του να τρέμει και τα μάτια του φορτισμένα από τύψεις. «Ελένη, μπορώ να μιλήσω?» ρώτησε με μια φωνή διαφορετική από αυτή που ήξερα. Ήταν πιο τρυφερή, πιο εύθραυστη. Άνοιξα την πόρτα και τον κοίταξα μέσα στα μάτια. Είδα έναν άνθρωπο που είχε σπάσει, που για πρώτη φορά φαινόταν να καταλαβαίνει πόσο βαθιά με είχε πληγώσει. «Συγγνώμη», είπε με λυγμούς. «Δεν ήξερα πόσο πολύ σε πόνεσα. Δεν κατάλαβα το μέγεθος της αδιαφορίας μου μέχρι να σε δω έτσι, να νιώθεις τόσο μόνη και προδομένη μέσα στο ίδιο μας το σπίτι». Το βλέμμα του έδειχνε ειλικρίνεια και μια εσωτερική μάχη που διεξαγόταν μέσα του. Καθίσαμε μαζί και για πρώτη φορά μετά από καιρό αρχίσαμε να μιλάμε ανοιχτά. Μου είπε ότι πάντα τον τρόμαζε να δείξει τα συναισθήματά του, ότι η ψυχρότητα και η απόσταση ήταν ένας τρόπος να προστατευτεί από τις δικές του ανασφάλειες. Εγώ, από την πλευρά μου, του εξήγησα πόσο πολύ είχα ανάγκη την αγάπη του, τη στοργή και την προστασία που δεν ένιωθα ποτέ. Αυτή η συζήτηση ήταν σαν μια μικρή φωλιά ελπίδας μέσα σε όλο το σκοτάδι που είχαμε περάσει. Ο Δημήτρης μου υποσχέθηκε ότι θα αλλάξει, ότι θα προσπαθήσει να γίνει ο άντρας που αξίζω, να γίνει ο σύντροφος που θα με στηρίζει και θα με αγαπάει με όλη του την καρδιά. Όμως, ακόμα κι αν οι λέξεις του ήταν γλυκές και γεμάτες υποσχέσεις, δεν μπορούσα να ξεχάσω όσα είχαν συμβεί. Η προδοσία, η αδιαφορία, οι ψυχρές νύχτες χωρίς αγκαλιές και λόγια αγάπης είχαν αφήσει βαθιά σημάδια μέσα μου. Καθώς τον κοίταζα, ένιωθα την καρδιά μου να σφίγγεται από την ανάμνηση εκείνης της πρωινής στιγμής που ο προϊστάμενος μπήκε στο σπίτι μας χωρίς να ξέρω τίποτα. Αναρωτιόμουν αν αυτή η αλλαγή που μου υποσχόταν ο Δημήτρης θα ήταν πραγματική ή απλά μια παροδική στιγμή μετάνοιας. Ταυτόχρονα, μια σκέψη με βασάνιζε. Πόσο βαθιά μπορούσε να έχει μπει αυτός ο ξένος στην ζωή μας, πόσα ακόμα μυστικά κρυβόταν πίσω από τις κλειστές πόρτες και τι θα γινόταν αν η ιστορία αυτή δεν τελείωνε ποτέ. Ένιωθα παγιδευμένη ανάμεσα στην αγάπη που ήθελα να δώσω και στον πόνο που μου είχε προκαλέσει ο άντρας μου. Και καθώς η νύχτα απλωνόταν έξω από το παράθυρο, ήξερα πως η ζωή μου δεν θα ήταν ποτέ ξανά η ίδια. Δεν πέρασε πολύς καιρός από εκείνη τη βραδιά που ο Δημήτρης με πλησίασε με δάκρυα στα μάτια και υποσχέθηκε αλλαγή. Ήμουν ακόμα διστακτική, όμως ήθελα να πιστέψω πως η σχέση μας μπορούσε να βρει και πάλι τον δρόμο της. Η καθημερινότητά μας συνέχισε, αλλά μέσα μου κάτι άρχισε να αλλάζει, μια αίσθηση ότι τα πράγματα άρχιζαν να ξεφεύγουν από τον έλεγχο. Ένα απόγευμα, ενώ ήμουνα στην κουζίνα, χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν ένα μήνυμα από έναν άγνωστο αριθμό. Το μήνυμα έγραφε απλά «Χρόνια πολλά, Ελένη, ήθελα να είμαι ο πρώτος που θα σου ευχηθεί». Η καρδιά μου πάγωσε. Ήξερα αμέσως ποιος ήταν ο αποστολέας, ο κύριος Μιχάλης, ο προϊστάμενος του Δημήτρη, ο άντρας που είχε μπει στο σπίτι μας και με είχε κάνει να νιώσω τόσο ευάλωτη.
Έμεινα για ώρα να κοιτάζω την οθόνη του τηλεφώνου, μπερδεμένη και φοβισμένη. Πώς είχε πάρει το νούμερό μου, γιατί μου έστελνε μήνυμα και το πιο σημαντικό, τι ήθελε από εμένα. Προσπάθησα να αντισταθώ στην επιθυμία να απαντήσω, να τον καλέσω ή να του πω πόσο απαράδεκτη ήταν αυτή η κίνηση. Όμως ο φόβος και η αβεβαιότητα με κράτησαν σιωπηλή. Τις επόμενες μέρες τα μηνύματα συνεχίστηκαν. Ήταν πάντα σύντομα, γεμάτα υπονοούμενα και μια παράξενη γλυκύτητα που με έκαναν να νιώθω άβολα. Ήταν σαν να προσπαθούσε να σπάσει τα όρια μου, να με μπερδέψει και να με παρασύρει σε έναν κόσμο που ποτέ δεν ήθελα να γνωρίσω. Όταν προσπάθησα να το μοιραστώ με τον Δημήτρη, εκείνος απάντησε ψυχρά, σαν να μην τον ένοιαζε ή να μην καταλάβαινε το πρόβλημα. Μου είπε πως ο κύριος Μιχάλης ήταν απλώς ένας συνάδελφος, πως δεν υπήρχε τίποτα να φοβάμαι και πως θα τα έλυνε ο ίδιος. Αλλά εγώ ένιωθα πως με άφηνε ολομόναχη να αντιμετωπίσω αυτή την απειλή. Η αίσθηση της ασφάλειας που τόσο πολύ είχα ανάγκη άρχισε να διαλύεται. Τα βράδια έγιναν εφιάλτες και οι σκέψεις μου τριγύριζαν συνέχεια στο τι κρυβόταν πίσω από αυτή τη συμπεριφορά του προϊσταμένου. Πόσο βαθιά είχε μπει στη ζωή μας, ποια ήταν τα πραγματικά του κίνητρα και κυρίως πόσο ακόμα θα άντεχα αυτή την αβεβαιότητα. Ένιωθα πως η ιστορία μου είχε μπει σε μια νέα, σκοτεινή φάση όπου τίποτα δεν ήταν πια όπως πριν. Κάτι μου έλεγε πως η ζωή μου θα διαλύονταν αν δεν έπαιρνα σύντομα μια απόφαση. Και τότε, χωρίς προειδοποίηση, ήρθε η στιγμή που όλα όσα πίστευα θα ανατρεπόταν. Ήτανε μια νύχτα που δεν περίμενα τίποτα διαφορετικό από τις άλλες, όταν το τηλέφωνο ξαναχτύπησε. Αυτή τη φορά όμως, η φωνή στο ακουστικό δεν ήταν απλά μια ψυχρή χειρονομία ή ένα κρύο μήνυμα. Ήταν ο ίδιος ο κύριος Μιχάλης, ο προϊστάμενος του Δημήτρη, που μιλούσε με έναν τόνο που με έκανε να νιώσω πως είχε χάσει κάθε μέτρο. «Ελένη», είπε με φωνή που έτρεμε από πάθος και ταυτόχρονα από απειλή, «δεν μπορείς να αγνοήσεις αυτό που νιώθω για σένα. Ξέρω πόσο μοναχική νιώθεις μέσα σε αυτόν τον γάμο. Εγώ μπορώ να σε κάνω να νιώσεις ζωντανή, να σε κάνω να νιώσεις επιθυμητή». Η καρδιά μου χτύπησε σαν τρελή. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι αυτό το πρόσωπο που είχε εισβάλει ανενόχλητο στη ζωή μου τόσες φορές, τώρα προσπαθούσε να με πλησιάσει με τέτοια θρασίτητα. Η φωνή του ήταν γεμάτη επιμονή, σχεδόν αιμονή, και το μυαλό μου γέμισε με εικόνες που με τρόμαζαν και με συγκλώνιζαν. Προσπάθησα να κλείσω το τηλέφωνο, να ξεφύγω από αυτή τη φωνή που κατέστρεφε την ηρεμία μου, αλλά εκείνος συνέχισε. «Ξέρω ότι ο Δημήτρης δεν σε καταλαβαίνει, δεν σε βλέπει όπως εγώ. Άκουσέ με, μπορείς να είσαι ελεύθερη μαζί μου». Η αγανάκτηση και ο φόβος με πνίγανε ταυτόχρονα. Πώς μπορούσε να μιλά έτσι, πώς τόλμησε να ξεπεράσει κάθε όριο. Άρχισα να συνειδητοποιώ ότι αυτή η κατάσταση είχε γίνει επικίνδυνη. Ο άνθρωπος αυτός δεν έδειχνε να σέβεται ούτε την οικογένειά μου, ούτε τον γάμο μου, ούτε εμένα. Ήταν σαν ένας καταιγισμός που απειλούσε να καταστρέψει τα πάντα γύρω μου. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, ένιωσα να τρέμω από την ένταση. Ένιωθα πως δεν είχα κανέναν να με προστατέψει, πως ήμουν μόνη απέναντι σε αυτή την απειλή. Ο Δημήτρης δεν φαινόταν να καταλαβαίνει το μέγεθος του προβλήματος και εγώ ήμουν παγιδευμένη ανάμεσα στον φόβο και την ανάγκη να σώσω τον γάμο μου. Έτσι, αποφάσισα να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου. Ήξερα πως έπρεπε να αντιμετωπίσω τον κύριο Μιχάλη, να σταματήσω αυτή την καταστροφική πορεία πριν να είναι πολύ αργά. Αλλά το πώς και το πότε ήταν ακόμα ένας γρίφος που μου έσφιγγε το μυαλό. Και καθώς η νύχτα βαθιά έπεφτε πάνω από το σπίτι μας, ένιωθα πως η ζωή μου είχε μπει σε ένα σκοτεινό τούνελ χωρίς φως στο τέλος. Δεν ήξερα πώς θα βγω από αυτό, αλλά ήξερα πως δεν μπορούσα να μείνω αδρανής. Η μάχη μου μόλις είχε ξεκινήσει. Η ένταση της κατάστασης είχε φτάσει στα όρια της και κάθε στιγμή που περνούσε, το βάρος που κουβαλούσα γινόταν ανυπόφορο. Ο κύριος Μιχάλης, με τα συνεχόμενα μηνύματα και τις απειλητικές του τηλεφωνικές κλήσεις, είχε γίνει ένας ανελαίητος εφιάλτης που δεν άφηνε την ψυχή μου να ησυχάσει. Κάθε φορά που άκουγα τον ήχο του τηλεφώνου, το σώμα μου σφίγγονταν από αγωνία. Ένιωθα πως δεν ήμουν πια η γυναίκα του Δημήτρη, αλλά ένα παιχνίδι στα χέρια ενός άντρα που δεν σεβάστηκε ποτέ τη ζωή μου, τα όρια μου, ούτε το γάμο μας. Η σκέψη ότι υπήρχε κάποιος που προσπαθούσε να εισβάλλει τόσο βίαια στη ζωή μου, με έκανε να νιώθω παγιδευμένη σε μια φυλακή που δεν είχα επιλέξει. Και όσο ο Δημήτρης έμενε αδιάφορος, ή ακόμα χειρότερα, σιωπούσε μπροστά σε όλα αυτά, η απόγνωση μέσα μου μεγάλωνε.
Η καρδιά μου πονούσε, αλλά ταυτόχρονα φλόγιζε και μια ακατανίκητη θέληση να παλέψω για την αξιοπρέπειά μου. Δεν θα άφηνα κανέναν να με υποβιβάσει, να με μειώσει ή να με κάνει να νιώσω λιγότερο από αυτό που ήμουν. Την ίδια στιγμή το σπίτι μας είχε μετατραπεί σε πεδίο μάχης σιωπηλής έντασης. Οι στιγμές με τον Δημήτρη ήταν γεμάτες από παγωμένες ματιές και ασαφείς υπονοούμενες. Η απόσταση ανάμεσά μας μεγάλωνε και η αγάπη που κάποτε υπήρχε φαινόταν να σβήνει σαν φλόγα που τη σβήνουν οι άνεμοι της προδοσίας και της απογοήτευσης. Και τότε, όταν νόμιζα πως τα πράγματα δεν μπορούσαν να γίνουν χειρότερα, ήρθε η στιγμή που όλα έφτασαν στο αποκορύφωμά τους. Μια απρόσμενη αποκάλυψη, ένα γεγονός που δεν είχα φανταστεί ποτέ, ήρθε να ταράξει τα θεμέλια της ζωής μου. Ένα βράδυ, ενώ οι καλεσμένοι είχαν ήδη φύγει και το σπίτι βυθίστηκε στην ησυχία, το κουδούνι χτύπησε ξαφνικά. Ήταν εκείνος, ο κύριος Μιχάλης, που εμφανίστηκε μπροστά μου με ένα βλέμμα που συνδύαζε θράσος και απελπισία. Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά και το μυαλό μου γέμισε από σκέψεις και φόβους. Πώς είχε βρει το θάρρος να έρθει ξανά, τι ήθελε από εμένα τώρα και πώς θα αντιδρούσε ο Δημήτρης όταν το μάθαινε. Ήξερα πως αυτή η στιγμή θα ήταν καθοριστική. Το μέλλον μου, ο γάμος μου, η ζωή μου ολόκληρη κρεμόταν σε μια κλωστή και εγώ έπρεπε να βρω τη δύναμη να αντιμετωπίσω το τέρας που είχε μπει στη ζωή μου και να βρω τον δρόμο προς την ελευθερία. Η εμφάνιση του κυρίου Μιχάλη στο σπίτι μας εκείνη τη νύχτα ήταν σαν αστραπή που έσπασε την ψυχική μου γαλήνη. Στάθηκε μπροστά μου με το βλέμμα γεμάτο επιμονή και μια ανεξήγητη ένταση που με έκανε να νιώσω πως όλα όσα είχα υποφέρει ήταν μόνο η αρχή. «Ελένη», είπε με φωνή βραχνή και γεμάτη πάθος, «δεν μπορείς να συνεχίσεις να ζεις μέσα σε μια ψευδαίσθηση. Εγώ ξέρω ποια είσαι πραγματικά, ξέρω τι κρύβεις μέσα σου, μπορώ να σου προσφέρω όσα ο Δημήτρης αδυνατεί». Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζα πως θα ξεσπούσε. Ένιωθα παγιδευμένη ανάμεσα στον φόβο και την επιθυμία να αποδράσω από αυτή την κατάσταση που με καταπίεζε. Αλλά τότε, μέσα σε όλη αυτή την ένταση, αναδύθηκε μια αίσθηση δύναμης μέσα μου που δεν είχα νιώσει ποτέ πριν. Θυμήθηκα τα λόγια που είχα πει στον εαυτό μου, τις υποσχέσεις που είχα κάνει να μην αφήσω κανέναν να με υποβιβάσει ή να με καταπιέσει. Ένιωσα πως αυτή ήταν η στιγμή που έπρεπε να σταθώ όρθια, να υπερασπιστώ τον εαυτό μου και την αξιοπρέπειά μου. Με αποφασιστικότητα που εξέπληξε ακόμα και εμένα, του είπα: «Δεν είμαι θύμα ούτε αντικείμενο, είμαι γυναίκα με αξιοπρέπεια και ζωή. Αν νομίζεις πως θα με κατακτήσεις με λόγια και απειλές, κάνεις λάθος». Τα μάτια του γέμισαν έκπληξη, αλλά και σεβασμό. Ήξερα πως αυτή η στιγμή ήταν το σημείο καμπής. Ήταν η ώρα να κλείσω την πόρτα σε ό,τι με πλήγωνε και να ανοίξω μια καινούρια σελίδα στη ζωή μου. Όταν ο Δημήτρης επέστρεψε, του μίλησα ανοιχτά για όλα όσα είχαν συμβεί. Δεν ήταν εύκολο, αλλά αυτή η ειλικρίνεια ήταν η αρχή της αλλαγής που τόσο καιρό περίμενα. Εκείνος είδε για πρώτη φορά τον πόνο μου και άρχισε να καταλαβαίνει πόσο πολύ είχε αμελήσει τη σχέση μας. Η ζωή μας δεν ήταν πια ίδια, αλλά αυτή τη φορά ήμασταν έτοιμοι να παλέψουμε μαζί για να χτίσουμε μια πραγματική αγάπη, βασισμένη στον σεβασμό, την εμπιστοσύνη και την αλήθεια. Και καθώς έκλεινε η πόρτα πίσω από τον κύριο Μιχάλη, ένιωσα πως η νύχτα αυτή δεν ήταν το τέλος, αλλά η αρχή ενός ταξιδιού προς την ελευθερία και την ευτυχία που δικαιούμουν. Η ιστορία μου δεν τελειώνει εδώ. Είναι μόνο η αρχή ενός νέου κεφαλαίου, γεμάτου προκλήσεις και ανατροπές, που θα αποκαλύψουν την αληθινή δύναμη μιας γυναίκας που αρνείται να σιωπήσει.